Καλημέρα φίλοι, είμαι η Άντα από το New Switch on the Blog. Καλώς ήρθατε στο κανάλι και στην κουζίνα μου. Από σήμερα ξεκινάω μια σειρά βίντεο, στα οποία θα σας δείξω βήμα-βήμα πώς κάνω τα διακοσμητικά μπισκότα. Συνταγή για τη ζύμη, για το γλάσο, κάποιες τεχνικές. Ελπίζω να το βρείτε ενδιαφέρον και να το χρησιμοποιήσετε. Φυσικά θα ξεκινήσουμε με τη βασική συνταγή για τη ζύμη. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, είδαμε την κάρτα με τα υλικά. Η συνταγή υπάρχει αναλυτικά και στο blog μου, κάπου στα χριστουγεννιάτικα μπισκότα, αν θυμάμαι καλά. Πάμε να δούμε τώρα την εκτέλεση. Έχουμε ανακατέψει το αλεύρι με το baking powder, εδώ ελαφρά, έχουμε το βούτυρο, τη ζάχαρη και έχουμε χτυπήσει και τα αυγά ελαφρώς μαζί με τη βανίλια και το ξύσμα πορτοκάλι που θα χρησιμοποιήσουμε. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να ανακατέψουμε τη ζάχαρη, να χτυπήσουμε τη ζάχαρη αρκετά καλά. Με το βούτυρο. Λοιπόν, που είναι σε θερμοκρασία δωματίου, και τα αυγά, οπωσδήποτε. Λοιπόν, θα ανακατέψουμε πάρα πολύ καλά το βούτυρο με τη ζάχαρη μέχρι να γίνει μια ωραία κρέμα, μέχρι να σπρίσει, όπως λέμε, το βούτυρο. Και τα λέμε πάλι σε λίγο. Λοιπόν, όταν το βούτυρο με τη ζάχαρη γίνουν έτσι μια ωραία παλή κρέμα, θα προσθέσουμε το αυγό με το άρωμα. Και θα χτυπήσουμε πάλι μέχρι να ενωθεί το αυγό με το υπόλοιπο μείγμα. Δεν ξεχνάμε κατά τη διάρκεια να σταματάμε λίγο το μίξερ και να ανακατεύουμε λίγο το μπολ στις άκρες και στον πάτο, ώστε να είμαστε σίγουροι ότι όλα τα υλικά ανακατεύονται καλά, έτσι όπως πρέπει. Λοιπόν, τώρα που έχει ενωθεί και το αυγό, θα αρχίσουμε να βάζουμε το αλεύρι, λίγο όμως. Στη συνταγή γράφουμε ότι θέλει περίπου 3 με 4 φλιτζάνια αλεύρι, αλλά αυτό θα το δούμε. Βάζοντας λίγο θα δούμε πόσο σηκώνει. Μπορεί να μην το βάλουμε όλο, να αφήσουμε λίγο απ' έξω. Ή μπορεί να δούμε ότι δεν έχει ίσφιξει αρκετά η ζύμη και να χρειαστεί λίγο ακόμη. Οπότε δεν το βάζουμε όλο μαζί, το βάζουμε λίγο. Λοιπόν, να πάρω το κουτάλι που το ξέχασα και να αρχίσω να βάζω λίγο. Λοιπόν, αν δεν έχετε καπάκι στο μίξερ όπως εγώ, μια καλή ιδέα είναι να σκεπάσετε με μια βρεγμένη πετσέτα από πάνω. Θα σας δείξω τώρα τι ακριβώς εννοώ, για να μην σηκωθεί όλο αυτό το αλεύρι και το εισπνέετε. Να φέρω την πετσέτα. Λοιπόν, παίρνουμε μια καθαρή πετσέτα της κουζίνας, τη βρέχουμε, τη στίβουμε όμως αρκετά καλά και καλύπτουμε το μίξερ, κρατάμε προσεκτικά, μην μας την πάρει ο γάτζος στην πετσέτα και έχουμε κάνει ένα ατύχημα. Πάρα πολύ προσεκτικά. Και αυτό γιατί μόλις ανοίξω το μίξερ τώρα, κοιτάξτε να δείτε τι θα γίνει. Λοιπόν, αυτό φυσικά δεν το θέλουμε. Βάζουμε την πετσέτα τη βρεγμένη, με πολύ προσοχή. Βλέπετε που η ζύμη ξεκολλάει από τα τυχώματα και μαζεύεται γύρω από το γάτζο. Είναι σχεδόν έτοιμη. Τη βλέπετε? Είναι πολύ μαλακή, αλλά δεν κολλάει στα χέρια. Μπορώ να τη δουλέψω. Βλέπετε? Έτσι ακριβώς πρέπει να είναι η ζύμη.
Θα ρίξω ελάχιστο αλεύρι ακόμη και θα τη σταματήσω. Λοιπόν, η ζύμη μου είναι έτοιμη. Ξεκολλάει από το μπολ και από το γάτζο. Βλέπετε, πανεύκολα. Και μαζεύεται ομοιόμορφα σε μία μπάλα. Κοιτάξτε τι, είναι πάρα πολύ τρυφερή η ζύμη, πολύ μαλακή, αλλά δεν κολλάει στα χέρια. Μπορώ να τη δουλέψω. Λοιπόν, αυτή είναι η συνταγή για τη ζύμη. Στο επόμενο βίντεο θα δούμε πώς την ανοίγουμε και πώς την κόβουμε με τα κουπάτ για να ψήσουμε τα μπισκότα μας. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχνάτε να κάνετε like στη σελίδα μου στο Facebook ή follow στο blog για να μαθαίνετε όλα τα νέα και να βλέπετε βίντεο με συνταγές. Να μου ζητάτε κι εσείς ό,τι θέλετε να δείτε και οτιδήποτε άλλο, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, αυτά για την ώρα, θα τα ξαναπούμε. Bye!